ευχαριστώ που είμαστε σήμερα εδώ. Ονομάζομαι Βραντάς Ιακλής και είμαι συνειδητής της νεοφυούς εταιρείας Novovil, που έχει φτιάξει και την εφαρμογή για την οποία σήμερα θα συζητήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, ευχαριστώ στον Δήμαρχο, τον Δήμο Αυλιών, για την εμπιστοσύνη που έδειξε μια καινούργια εταιρεία. Και να σας πω ότι το Novovil δεν είναι τίποτα παραπάνω από ένα τεχνολογικό σύγχρονο εργαλείο με το οποίο οι δημότες μπορούν να επικοινωνούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους απευθείας στις υπηρεσίες του Δήμου. Πώς λειτουργεί αυτό? Κατεβάζουν δωρεάν μια εφαρμογή στο κινητό τους, όπως κατεβάζουν οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή, και όταν είναι πάνω από μια λακκούβα, σε ένα κάδο που έχει χαλάσει, σε οποιοδήποτε άλλο πρόβλημα αντιμετωπίζουν στην πόλη τους, μέσα την εφαρμογή, μέσα σε λιγότερα από 15 δευτερόλεπτα, μπορούν να τη στείλουν δομημένα στην αρμόδια υπηρεσία του Δήμου. Ο Δήμος θα παραλαμβάνει σε πραγματικό χρόνο και ενημερώνει αυτόματα τους πολίτες για την πορεία επίλυσης των προβλημάτων τους μέχρι να επιληθούν. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι αφορά την γενικότερη επικοινωνία μεταξύ Δήμου και Δημοτών. Έτσι, οι δημότες ενημερώνονται στο κινητό τους απευθείας για νέα, για πρακτικά ζητήματα όπως μία διακοπή ρεύματος, ένας δρόμος που θα κλείσει για κάποια έργα, αλλά και ευρύτερα θέματα όπως δηλώσεις και άλλα ζητούμενα του Δήμου. Και μπορούν από το Μάρτιο και μετά θα μπορούν να απαντάνε και σε σύντομες δημοσκοπήσεις τους, ώστε να μπορούν να μεταφέρουν την άποψή τους απευθείας στις δημοτικές υπηρεσίες. Άρα, και κλείνω, η ουσία του εργαλείου μας, του τεχνολογικού εργαλείου του Novovil, είναι η συμμετοχικότητα και η δυνατότητα στους πολίτες να έχουν καλύτερη επικοινωνία και επαφή με το Δήμο και τις υπηρεσίες του. Τι κόστος είναι αυτό για τον πολίτη? Για τον πολίτη είναι δωρεάν. Για το Δήμο? Η εφαρμογή είναι δωρεάν. Το κόστος, το συνολικό κόστος για το Δήμο είναι 4.500 ευρώ. Εφάπαξ. Εφάπαξ. Αυτό φαντάζομαι διαγωνισμό θα έγινε η ανάθεση. Με διαγωνισμό έχει γίνει ανάθεση στην εταιρεία σας? Έχει γίνει με απευθείας ανάθεση. Απευθείας ανάθεση. Ακριβώς. Δεν υπάρχουν άλλες εταιρείες, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω και παρακολουθώ την ελληνική αγορά, που έχουν την εφαρμογή όπως έχουμε φτιάξει εμείς, στο ίδιο τεχνικό και έτσι. Επαγγελματικό επίπεδο. Ωραία. Θέλετε να μας δείξετε εκεί πώς θα μπαίνουν οι πολίτες, γιατί δεν γνωρίζουμε το διαδίκτυο? Ουσιαστικά έχει δύο συστήματα το Novovil. Το ένα είναι η εφαρμογή για το δημότη και το δεύτερο είναι ένα διαδικτυακό διαχειριστικό σύστημα για τις υπηρεσίες, ώστε να μπορούν κάθε εργαζόμενος να έχει πρόσβαση στο σύστημα και να παραλαμβάνει τα προβλήματα και να τα διαχειρίζει, να δρομολογεί την διαχείριση. Τι θέλουμε να πετύχουμε? Τέσσερα πράγματα. Η ενίσχυση συμμετοχής των δημοτών, να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες που παρέχει ο Δήμος, παρά τα προβλήματα που έχουν όλοι οι δημοτικοί στην Ελλάδα, να μπορούν να παίρνουν αποφάσεις βασισμένες σε δεδομένα, γιατί θα συγκεντρωθούν σε όλο το δεδομένο που θα μπορούμε να έχουμε χρήσιμα συμπεράσματα, και το τέταρτο να έχουμε μια καλύτερη επικοινωνία με τους δημότες. Να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι τέτοιου τύπου εργαλεία στην Αμερική είναι πάρα πολύ διαδεδομένα, στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια αρχίζουν και αυξάνονται. Στην Ελλάδα περίπου 30 δήμοι έχουν το σύστημά μας και αυτό αυξάνεται και βλέπουμε ότι μέσα από την εφαρμογή, ιδιαίτερα οι νεότερες γενιές, εκεί που ήταν αδιάφορες για τα δημοτικά θέματα, ήταν αδιάφορες για τα ζητήματα της πόλης τους, σιγά σιγά αρχίζουν και συμμετάσχουν. Για μας είναι το μεγαλύτερο κέρδος. Είναι εύκολη η χρήση, γιατί υπάρχουν και ηλικιωμένοι που έχουν προβλήματα και τους σκέφτηκε ο Δήμος αυτούς. Η χρήση είναι πάρα πολύ εύκολη. Κοιτάξτε, σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά στοιχεία της Ελλάδας, η διείσδυση των έξυπνων κινητών τηλεφώνων έχει φτάσει στο 70%. Ιδιαίτερα συγκεντρώνονται στις ηλικίες 16 με 55. Το ηλικιακό γκρουπ 55-65 έχει μια διείσδυση στα κινητά τηλέφωνα, τα έξυπνα κινητά τηλέφωνα, στο 40%. Παρ' όλα αυτά όμως, οι μεγαλύτεροι άνθρωποι, που δεν έχουν smartphone, αυτοί με παραδοσιακά μέσα όπως είναι να καλέσω το Δήμο και να πω το πρόβλημά μου, ο άνθρωπος που θα σηκώσει το τηλέφωνο και θα παραλάβει το πρόβλημα θα το περάσει μέσα στο σύστημα, ούτως ώστε να έχουμε μια ενιαία καταγραφή και μια ενιαία δεξαμενή των παραπώνων. Οπότε δεν καλύπτουμε μόνο τους ανθρώπους που έχουν smartphone, καλύπτουμε και όλους τους υπόλοιπους ανθρώπους που θα πάνε στο Δήμο αυτοπροσώπως ή θα πάρουν ένα τηλέφωνο. Όλα αυτά καταλήγουν στην ίδια, θα έλεγα έτσι, καταχρηστικά στην ίδια βάση δεδομένων.
Τι είναι αυτό, γιατί δεν βλέπω. Να γιορτάσουμε. Εκεί, πάμε και εδώ. Εδώ είναι τα προβλήματα που έχουν δηλωθεί στην πόλη αυτή τη στιγμή. Αν πατήσω σε καθένα μου λέει τι είναι. Πράσινο έχει επιληθεί, πορτοκαλί είναι σε εξέλιξη, κόκκινο είναι σε κρεμότητα. Αυτό λειτουργεί με GPS, μας εντοπίζει αμέσως. Ναι, ναι, ναι. Ωραία.